εγώ τον κάνω και το Βασίλη και μια χαρά. Παρεάκι και ωραίο. Κάνουμε τις πλάκες μας, αλλά πού, δεν ξεκουβαλάει. Τώρα δεν είχε τον στάρτε, δεν θα έχω από τίποτα τέλος. Ναι, τότε να πάρω την γραβάτα την καλή. Αντρέα, την γραβάτα σε παρακαλώ. Πάντως μέσα είναι κύριος που γαλιάζει το καλύτερο γυαλά. Να τα μην καλά παιδιά. Στρατήλιο. Το διενύστε παρακαλώ. Πού πας τώρα ρε? Μακριά, κοντά σε δύο. Πήγα τα μακριά ρε. Πού πας? Για πού πας? Για πού είσαι τώρα ρε ότι θα βγω, μάλιστα, ωραία πράγματα. Άντε ρε, καλό ταξίδι εκεί πέρα, σιγά σιγά προσέχεις και εδώ θα τα λέμε. Πού γιογγίσεις πάρε ρε. Να πάρω, Να πάρε το λίγο που δεν θα πάρε. αλλά να έρθω κάπου με Αθήνα που με εσύ. Πιο κοντά είναι πάτε εκεί Βαγία. Γιογγίσεις πατούσε εκεί πέρα, οι πατρινείς πατούσαν γιατί θα πάρε. Λέω είναι πιο κοντά που πηγαίνει ο Σίμιος. Που πηγαίνει από Λάφαστο, δεν ξέρω από πού θα πάει. Από Κατελής θα πάει, από πού θα πάει.